Αύριο έχουμε και την Ευρωπαϊκή ημέρα προστασίας των προσωπικών δεδομένων. Κάθε χρόνο εορτάζεται στις 28 Ιανουαρίου με πρωτοβουλία του Συμβουλίου Ευρώπης και την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και παίρνουμε πάσα από τον αυριανό εορτασμό για να κάνω μία αναφορά στα εκατοντάδες μέλη στα οποία έχουν λάβει και έχουν σταλεί τις τελευταίες μέρες σε εκατοντάδες κριτικούς και στους 4 νομούς, δήθεν από τράπεζες, από πίσω κρύβονται επιτίδη, οι οποίοι ζητούν ταυτοποίηση λογαριασμού και ποιος είναι ο στόχος, τα χρήματα. Η κλοπή, η διαδικτυακή απάτη, είναι εκατοντάδες οι περιπτώσεις σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης. Θέλω να πάμε στον κύριο Γιώργο Παπαπροδρόμου, υποστράτηγο, εν αποστρατεία βέβαια, της ελληνικής αστυνομίας και πρώην επικεφαλής της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος. Στρατηγέ, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα στους τηλεθεατές και τηλεθεάτρες. Όντως το φαινόμενο σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης την τελευταία εβδομάδα από την περασμένη Κυριακή, την Δευτέρα, τίνει να λάβει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Το νούμερο ένα λάθος που κάνουμε, ποιο είναι, να κλικάρουμε το εικονίδιο ταυτοποίηση? Θα έλεγα ακριβώς πριν γίνει οποιαδήποτε απάτη σε βάρος μας, προηγείται η φαρπαγή των προσωπικών δεδομένων, μια που αναφερθήκατε στην αυριανή μέρα που είναι η μέρα για τα προσωπικά δεδομένα. Ναι. Θα έλεγα ότι προηγείται αυτό. Πρώτα προηγείται η αλίευση των δεδομένων και μετά προβαίνουν στην αξιοποίηση των όποιων αυτών πληροφοριών για άλλες ενέργειες, για μεταφορές ποσών από τραπεζικούς λογαριασμούς και όχι μόνο. Απλά πατώντας το εικονίδιο ταυτοποίησης, φαντάζομαι σε βάζει σε έναν ιστότοπο που ζητούν κάποια προσωπικά δεδομένα. Ακριβώς. Δημιουργείται δηλαδή ουσιαστικά ένα προσωμιωμένο περιβάλλον με την τράπεζα ή τον οργανισμό, τέλος πάντων, με τον οποίο συναλλασσόμαστε. Νομίζουμε ότι προέρχεται από αυτόν τον οργανισμό, αλλά στην ουσία δεν προέρχεται. Ο απόλυτος σκοπός τους σε εκείνη τη φάση είναι να πάρουν τα προσωπικά δεδομένα, αυτά που τους χρειάζονται για να ξετυλίξουν περαιτέρω τη δράση τους. Μάλιστα. Γιατί έχει κατά κάποιο τρόπο ενταθεί το τελευταίο διάστημα αυτή η παράνομη δράση, η κίνηση των επιτηδίων των δραστών? Προσωπική εμπειρία, στρατηγία, προσωπική εμπειρία εμένα στο mail μου, από τη Δευτέρα μου έχουν έρθει 3 διαφορετικά mails. 3 διαφορετικά, από 3 διαφορετικές δίθεν τράπεζες. Ναι. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι ακριβώς τις νέες πραγματικότητες που έχουν διαμορφωθεί στο συνδεδεμένο περιβάλλον και μάλιστα τώρα στην εποχή της πανδημίας, έτσι, που έχουμε μια μεγαλύτερη στροφή στη χρήση των μέσων, ναι. Θεωρώ ότι αυτό αποτελεί για τους κυβερνοεγκληματίες ένα περιβάλλον που τους παρέχει κάποιες ευκαιρίες και βασίζονται ότι κάποιοι από αυτούς που απευθύνονται θα ζυμίσουν τέλος πάντων στην αλίευση αυτή και από εκεί και πέρα προχωρούν στη δράση τους. Αυτό είναι κατά την άποψή μου, και ότι από τη στιγμή που υπάρχουν θύματα και αυτό το πράγμα επαναλαμβάνεται, αυτό είναι το περαιτέρω κίνητρο, γιατί ουσιαστικά όλοι αυτοί οι κυβερνοεγκληματίες στοχεύουν στο να προσπορήσουν παράνομο κέρδος. Χθες είχα μία καταγγελία κέρδος. Από ένα τηλεθεατή. Με πήρε τηλέφωνο, μου είπε το mail που δέχτηκε από δήθεν μία τράπεζα και στο τέλος στρατηγία τι μου λέει, μα πόσο δύσκολο είναι να εντοπιστεί, αφού μου λέει έχω το mail του. Τι απαντάμε σε αυτούς τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν από τεχνολογία και έχουν αυτές τις απορίες? Να πω καταρχήν ότι θα πρέπει να το αναφέρουν στις αρχές, να διερευνάται, και μάλιστα σήμερα μόλις η Europol και η Eurojust έβγαλαν ανακοίνωση μιας σημαντικής επιτυχίας στην οποία συμμετέχουν και οι υπηρεσίες της χώρας μας και δικαστικές αρχές και αρχές επιβολής του νόμου. Όπου οι βουλγαρικές αρχές έτσι ξετύλιξαν το κουβάρι από ένα μεγάλο κύκλωμα που είχε σχέση με επενδυτικές απάτες, ναι, με τις τάξεις των 10 εκατομμυρίων ευρώ. Έτσι, πολύ σημαντική υπόθεση. Θεωρώ ότι αυτό προέρχεται από το γεγονός ότι έγινε σε απόλυτο συντονισμό μια άριστη συνεργασία, που η οποία ξεκινάει όμως από τα θύματα πολίτες που αναφέρουν τις πράξεις αυτές. Διότι αν δεν αναφέρουμε, δεν μπορούν να κινήσουν οι ιδιοκτικές αρχές. Και από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχει αποκτηθεί και τεχνογνωσία και εμπειρία γύρω από το θέμα αυτό, και νομίζω ότι θα μπορούν να έρθουν καλύτερα αποτελέσματα αν όλοι δουλεύουν σωστά.
Και εγώ να αναφέρω. Αυτό που προτρέπω στον κόσμο ναι. να δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στα θέματα της προστασίας των δεδομένων γενικά, δηλαδή για να μην φτάνουμε στις περιπτώσεις όπου θα πέσουν θύματα οι άνθρωποι, έτσι, γιατί αυτό είναι σε βάρος του κοινωνικού συνόλου. Το ένα θέμα είναι αυτό. Και από την άλλη, και αυτό φυσικά πρέπει να ξεκινάει από την νεαρή μικρή ηλικία, έτσι, να μιλάμε με τα παιδιά μας για τα θέματα, πόσο σημασία, πόσο σημαντικά είναι το να προστατεύουν τα δεδομένα. Αλλά αργότερα αυτό, αν κάτι δεν πάει καλά, καταλαβαίνετε ότι η απήχηση έχει σε όλες τις εκφάσεις της ζωής, στη συγκεκριμένη περίπτωση στις οικονομικές απάντες, έτσι, στην οικονομική, τέλος πάντων, πραγματικότητα που θα έχουν. Έχουμε και δύο περιστατικά. Από έναν κριτικό εδώ στο Δήμο Μαλεβιζίου, στο Ηράκλειο, άρπαξαν 15.000 ευρώ στρατηγέ και από ένα Χανιώτη 6.000 ευρώ. Ναι, θα έλεγα, κύριε Παναγιώτοπουλε, αυτά τα περιστατικά δεν συμβαίνουν μόνο, δεν περιορίζονται μόνο στην Κρήτη. Όχι, σε καμία περίπτωση. Είναι σε όλη τη, σε καμία περίπτωση. Όλη τη χώρα. Προφανώς, έτσι. Αυτοί δεν διακρίνουν τόπους όπου θα είναι τα θύματα τους. Οπουδήποτε, από οποιοδήποτε σημείο κάποιος συνδέεται, αυτό προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν. Υπάρχει απλώς. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Υπάρχει απλώς τρόπος να απορρίπτουμε αυτά τα ηλεκτρονικά μηνύματα. Να πάνε στα ανεπιθύμητα, να διαγράφονται, να μην έρχονται σε εμάς, περισσότερο για να προστατεύσουμε μικρά παιδιά αλλά και ηλικιωμένους. Θα έλεγα ότι αν είμαστε έτσι προσεκτικοί και ενημερωνόμαστε γύρω από αυτά τα θέματα, νομίζω είναι το πρώτο και σοβαρό βήμα προς την κατεύθυνση αυτή. Να παρακολουθούμε έτσι γενικότερα τις καμπάνιες ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης. Όλη αυτή την προσπάθεια που και εσείς ως μέσα ενημέρωσης με πολύ σημαντικό τρόπο και πολλές φορές πετυχημένο τρόπο το καταφέρνετε, να δίνουμε βαρύτητα στην κάθε είδηση, γιατί μπορεί αύριο να μας αφορά και εμάς. Αυτό που συμβαίνει σήμερα στον συνάνθρωπό μας μπορεί να συμβεί σε εμάς αύριο. Άρα θα πρέπει όλοι μας να έχουμε το νου μας και ιδιαίτερα δίνω πάλι βαρύτητα στα θέματα της εκπαίδευσης, στην αξιοποίηση της πλατφόρμας που είναι η Ψηφιακή Ακαδημία Πολιτών, το τονίζω και πάλι, είναι πολύ σημαντικό βήμα, πολύ σημαντική δυνατότητα και να αξιοποιούμε το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να αξιοποιεί όλους τους μηχανισμούς που διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να ωφεληθεί ο κάθε πολίτης, δηλαδή να φτάσει στο πολίτη η κάθε πολιτική πρόληψη και η συνεργασία φυσικά και στο Συμβούλιο της Ευρώπης που αναφέρατε προηγουμένως και να πούμε ότι η μέρα αυτή καθιερώθηκε πριν 16 χρόνια, η αυριανή, το 2006, ναι. Όταν το 1981 για πρώτη φορά υπεγράφει η Σύμβαση 108, στην οποία μετήχει και η χώρα μας, και αφορούσε στα θεμελιώδη δικαιώματα του ανθρώπου, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγεται και η προστασία της ιδιωτικής ζωής και η προστασία των δεδομένων. Και ότι για πρώτη φορά νόμο πριν το GDPR για την ιστορία, είχαμε το 1997 με το νόμο 2472 και φυσικά τώρα εξελίχθηκε αυτό το δίκαιο και βλέπετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως σωστά το είπατε, ενισχύει κάθε πολιτική. Ακριβώς. Που διασφαλίζει. Μάλιστα. Προσοχή και πάλι προσοχή και να είμαστε πάντα υποψιασμένοι. Στρατηγέ, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ, κύριε Παναγιώτοπουλε, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.